γενεθλιά του στο νέο του ραδιοφωνικό σπίτι, το δρόμο 89,8, γιόρτασε ο Βαγγέλης Περής, αφού το έτερον του ίμιση στο μικρόφωνο η Έλενα Παπαβασιλείου είχε φροντίσει για την ντούρτα έκπληξη. Πέρσι είχε γενέθλια, αλλά τον γιορτάζουμε και σήμερα. Για 40 μέρες. Θέλω να γίνει λίγο πιο φρόνιμος, αλλά λίγο, γιατί αλλιώς θα χαλάσει και τον αγαπάμε έτσι όπως είναι. Να τον έχουμε πάντα κοντά μας. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσένα, βρε Βαγγέλη μου. Συγκινητικό. Ναι, να έχει όλα αυτά που τον κάνουν ευτυχισμένο. Σήμερα ο Βαγγέλης έχει γενέθλια, έπρεπε να τον υποδεχτεί πιο σεξι. Πιο σεξι, δηλαδή να φάω τι, με τούρτα του ήρθα. Τι άλλο θα έκανα, να μπω στην τούρτα και να βγω. Και να φοράς μόνο αστεράκια. Τι λέει, μόνο αστεράκια, τι, αυτά που φοράνε οι χορεύτες. Ναι, exotic dance. Τι ωραία που θα ήτανε. Το αγαπημένο ραδιοφωνικό δίδυμο έκανε με πολύ κέφι και χιούμορ την πρεμιέρα της ολοκένουργιας εκπομπής του που θα είναι στον αέρα κάθε πρωί από τις 7 έως τις 10. Ξέρεις τι μου έχει λείψει όλο το καλοκαίρι. Τι σου λείψει, δεν πειράζει, αυτό το κατάλαβα σίγουρα. Σήμερα μου χαρίζει λίγο έτσι το λαδάκι. Εντάξει, αγαπάω. Το καλοκαίρι σου βάζα το λαδάκι όμως. Ο Βαγγέλης και η Έλενα μίλησαν για τα τηλεοπτικά τους σχέδια, χωρίς όμως να επιβεβαιώσουν ή να διαψεύσουν τα σενάρια που θέλουν τη σεξι παρουσιάστρια ως το νέο κορίτσι του Θέμου. Κιχ δεν έβγαλε ο Βαγγέλης που κανονικά κάτι θα ξέρει παραπάνω. Τώρα 13, ναι, έχει πάρει πράσινο φως. Να δούμε πότε θα αρχίσει η τηλεοπτική περίοδος, αν όλα θα είναι στη θέση τους. Εντάξει, μακάρι. Δεν ξέρω ακόμα, παιδιά, τι θα γίνει με την τηλεόραση. Εύχομαι κάτι καλό. Μόλις γνωρίζω, φαντάζομαι κάπου θα έρθετε και θα τα πούμε ξανά. Σε αναμένα κάρβουνα φέτος και η Έλενα Παπαβασιλείου, που φαίνεται πως δεν ξέρει ακόμη αν θα έχει τηλεοπτική στέγη, αλλά το γνωστό σε όλους μας πειραχτήρι Βαγγέλης Περής φροντίζει πάντα να αδροσίζει την ατμόσφαιρα με τις πλάκες του. Γενικότερα πώς τη βλέπετε? Τις βλακίες. Ένα καλοκαίρι τον είχα μακριά, εντάξει λίγο τον είδα, δεν λέω. Και έχει, τέλος πάντων. Λοιπόν, βρε, ηρέμησε επιτέλους. Δεν είναι τυχαίο ότι συνέχεια αλλάζεις όταν λέμε για το δεσμό στο καλοκαίρινο. Ποιο δεσμό είναι το καλοκαίρινο? Όσο η Έλενα εμφανιζόταν όλο το καλοκαίρι στις παραλίες αναστατώνοντας τον ανδρικό πληθυσμό, τόσο έπαιρναν φωτιά τα κουτσομπολιά που την ήθελαν να έχει βρει νέο έρωτα στη ζωή της. Μόνο που εκείνη δηλώνει πως ακόμη το ψάχνει. Δηλαδή, επειδή είσαι παντρεμένος, εντάξει. Με. Δεν ασχολείται κανείς με το τι κάνεις τα προσωπικά σου. Άρα είσαι μια χαρά. Εγώ ελεύθερο κορίτσι που μπορεί να θέλω να έρθει ένας νέος, ωραία, να κατακτήσει την καρδούλα μου. Μου δημιουργήσεις ιστορίες. Το καλύτερο έγινε στο τέλος της εκπομπής, όταν η Ελεονόρα Μελέτη, που παίρνει τη σκυτάλη από το Βαγγέλη και την Έλενα, μπήκε αεράτη και κεφάτη στο στούντιο. Εσείς καλή αρχή. Καλώς ήρθατε. Καλή αρχή. Καλώς ήρθατε.